Ο Φίλιππος ο Β της Μακεδονίας ήταν γιος του Αμμίδα του Τρίτου και της Ευρυδίκης. Όταν το 360 ο αδερφός του και βασιλιάς Περδίκας ο Τρίτος συντρίφθηκε από το Βάρδιλι και έπεσε στο πεδίο της μάχης μαζί με 4.000 από τους στρατιώτες του, ο Φίλιππος ανακηρύσσεται από τη συνέλευση του μακεδονικού λαού ως διάδοχος του μακεδονικού θρόνου. Ήταν σύνηθες φαίνεται να συγκαλείται συνέλευση σε κάποιες σημαντικές περιστάσεις, όπως η ενθρόνηση ενός νέου βασιλιά στην προκειμένη περίπτωση ή κάποιες σημαντικές δίκες. Ο νέος ηγεμόν στην ηλικία των 22 ή 23 ετών πρέπει να αντιμετωπίσει μια ιδιαίτερα κρίσιμη κατάσταση, καθώς απειλείται η ίδια η επιβίωση του βασιλείου. Όχι μόνο είναι ελεύθερο το πεδίο για μια μεγάλου εύρους ηλυρική εισβολή, αλλά και όλοι οι γείτονες της Μακεδονίας είναι αποφασισμένοι να υποφεληθούν από την κατάρρευση του βασιλείου. Οι Παίονες, νομάδες βοσκοί των κεντρικών Βαλκανίων, αρχίζουν να κατεβαίνουν στην κοιλάδα του Στριμώνα για να λαιλατίσουν τη Μακεδονία. Ο Κώτης, ο βασιλιάς των Οδρισσών της Θράκης, ετοιμάζεται να επεκτείνει το βασίλειό του, προσαρτώντας κάποια ανατολικά τμήματα της Μακεδονίας, και οι Χαλκιδείς καταστρώνουν σχέδια για εκδίκηση και επέκταση. Οι Αθηναίοι από μέρους τους ελπίζουν ότι οι συνθήκες θα τους επιτρέψουν τελικά να ανακτήσουν την Αμφίπολη και υποστηρίζουν ένα διεκδικητή του θρόνου, τον Αργαίο, ο οποίος υποσχέθηκε να τους παραδώσει την πόλη. Ο Φίλιππος όμως επιδεικνύει αμέσως εξαιρετική διπλωματική ικανότητα. Ξεκινά με την άμεση εξάλειψη των δεδηλωμένων ανταγωνιστών του, συμπεριλαμβανομένου και του Αργαίου, ο οποίος όμως υποστηρίζεται από ένα αθηναϊκό στρατιωτικό σώμα. Εν ώψη των εξωτερικών κινδύνων, αντιλαμβάνεται ότι του είναι απαραίτητη μια ανάπαυλα για να συγκεντρώσει και να ασκήσει ένα νέο μακεδονικό στρατό. Μετά την ήττα του Αργαίου, ο Φίλιππος συνάπτει συνθήκη ειρήνης και συμμαχίας με τους Αθηναίους. Αυτή η ειρήνη του 359 απαλλάσσει το βασιλιά της Μακεδονίας από το φόβο αθηναϊκών εισβολών από την πλευρά των ακτών, αλλά επικυρώνει και μια πολύ ευνοϊκή κατάσταση για τους Αθηναίους στο βόρειο Αιγαίο. Οι Αθηναίοι κρατούν την Πύδνα και τη Μεθόνη, καθώς και την Ποτίδια. Προπαντός όμως, η ειρήνη επιτρέπει στους Αθηναίους να ανακτήσουν την Αμφίπολη. Ο Φίλιππος αποσύρει από εκεί την εγκαταστημένη από τον αδελφό του Φρουρά, την οποία χρειάζεται άλλωστε για πιο επίγουσες επιχειρήσεις. Η ειρήνη του 359 είναι μια άνηση συνθήκη. Είναι σαφές ότι θα είναι σεβαστή μόνο όσο η Μακεδονία είναι αδύναμη. Η ανόρθωση όμως της μακεδονικής δύναμης συντελείται εξαιρετικά γρήγορα. Ο Φίλιππος μέσα σε 2 έτη συγκροτεί ένα νέο στρατό, στον οποίο προσφέρει τον καλύτερο οπλισμό και την καλύτερη άσκηση της εποχής. Αυξάνει τον αριθμό των πεζετέρων και δημιουργεί ένα επαγγελματικό σώμα επίλεκτων στρατιωτών πεζικού, τους υπασπιστές, το καθήκον των οποίων είναι να περιβάλλουν τον βασιλιά αλλά και να οδηγούν το σύνολο της φάλαγγας. Ο Φίλιππος είχε προφανώς εμπνευστεί από τον Ιερό Λόγο, τη στρατιωτική σημασία του οποίου μπόρεσε να εκτιμήσει όταν βρέθηκε ως όμηρος στη Θήβα. Επιπλέον εφοδιάζει το Μακεδόνα οπλίτη με ένα ελαφρύτερο αμυντικό εξοπλισμό από εκείνο του κλασικού Έλληνα οπλίτη, ο οποίος του εξασφαλίζει μεγαλύτερη κινητικότητα και τον εξοπλίζει με μια μακριά λόγχη που είχε μήκος περισσότερο από 4 μέτρα, τη Σάρισα. Ο Φίλιππος, χάρη στο φοβερό στρατιωτικό εργαλείο που συγκροτεί, νικά τους Παίονες και τους αποθεί, ενώ στη συνέχεια πετυχαίνει μια λαμπρή νίκη εναντίον του Βαρδίλιος. Ο γυραιός βασιλιάς πέφτει στο πεδίο της μάχης μαζί με τα ελλερικά του στρατεύματα. Από το 358 ο Φίλιππος αισθάνεται αρκετά ισχυρός ώστε να επέμβει στη Θεσσαλία. Το ίδιο χρονικό διάστημα οι Αθηναίοι θεωρούν εσφαλμένα ότι θα έχουν τον απαραίτητο χρόνο για να επιτύχουν την υποταγή της Αμφίπολης με ένα μακροχρόνιο πόλεμο φθοράς. Στο μεταξύ, ο Φίλιππος διαθέτει πλέον ένα πολυάριθμο και αξιόμαχο στρατό και θεωρεί τον εαυτό του αρκετά ισχυρό ώστε να αναλάβει με τη σειρά του την πολιαρχία της Αμφίπολης. Λογικά, η επέμβαση του Φιλίππου στην Αμφίπολη θα έπρεπε να οδηγήσει στη διάλυση της συμμαχίας ανάμεσα στο Φίλιππο και την Αθήνα. Αυτό όχι μόνο δεν συμβαίνει, αλλά αντίθετα οι Αθηναίοι απέχουν από το να ενθαρρύνουν εκείνους τους Αμφιπολίτες που από φόβο προς τον Φίλιππο λένε ότι είναι έτοιμοι να τους παραδώσουν την πόλη. Αρνούνται επίσης να προσχωρήσουν στο συνασπισμό που προσπαθούν να συγκροτήσουν εναντίον του Φιλίππου οι Ολύνθιοι. Είναι δύσκολο να εξηγήσουμε αυτή την αθηναϊκή στάση χωρίς να δεχτούμε την ύπαρξη μιας μυστικής ίσως συμφωνίας μεταξύ του Φιλίππου και της Αθήνας. Σύμφωνα με τον ιστορικό Θεόπομπο, ο Φίλιππος δεσμευόταν να καταλάβει την Αμφίπολη για λογαριασμό των Αθηναίων, ενώ οι τελευταίοι δέχονταν σε αντάλλαγμα να το παραδώσουν την Πύδνα. Η ύπαρξη μιας τέτοιας μυστικής συμφωνίας έχει αμφισβητηθεί αρκετές φορές με το επιχείρημα ότι η σύναψή της από μια άμεση δημοκρατία όπως αυτή της Αθήνας ήταν αδύνατη. Μια συμφωνία που θα δέσμευε την πόλη θα έπρεπε να ψηφιστεί από την Εκκλησία του Δήμου. Εάν όμως λάμβανε χώρα μια δημόσια συζήτηση και ψηφοφορία, δεν θα υπήρχε πλέον κανένα μυστικό.
Αυτό το επιχείρημα είναι αρκετά αμφισβητήσιμο, καθώς ο Αθηναϊκός Δήμος ήταν πολύ λιγότερο τυπολάτρης από ό,τι θεωρούν κάποιοι σύγχρονοι ιστορικοί. Οι Αθηναίοι πρέσβεις μπορούσαν να περιοριστούν στο να διαβεβαιώσουν τη Βουλή ότι ο Φίλιππος θα τους παρέδιδε την Αμφίπολη ως αντάλλαγμα μιας παραχώρησης, όπως αυτή της Σπίδνας για παράδειγμα. Σε σύγκριση με τους όρους του 359, η μυστική συμφωνία του 357 φανερώνει σαφώς την αύξηση της δύναμης του Φιλίππου και αποτελεί από την πλευρά της Αθήνας ομολογία αδυναμίας. Οι Αθηναίοι βασίζονται στο Φίλιππο για να τους παραδώσει μια πόλη την οποία δεν μπορούσαν να καταλάβουν οι ίδιοι. Επιπλέον, θα φανεί αρκετά αργότερα ότι ο Φίλιππος εξαπάτησε τους Αθηναίους, καθώς αφού καταλαμβάνει την Αμφίπολη, την κρατά για τον εαυτό του και αυτήν και τα εδάφη της. Λίγο αργότερα θα εκδιώξει ένα μεγάλο αριθμό αμφιπολιτών και θα διαμοιράσει στους εταίρους πολλούς κλήρους γης. Αυτό δεν τον εμποδίζει να πολιορκήσει και να καταλάβει την Πύδνα. Αντίθετα με τη συμφωνία που συνήφθη, δεν πραγματοποιείται ανταλλαγή των πόλεων. Επίσης, στο ίδιο χρονικό διάστημα διαπραγματεύεται συμμαχία με τους Ολυνθίους, κάτι το οποίο προεξοφλεί τη ρήξη των σχέσεών του με την Αθήνα. Βλέπουμε δηλαδή ότι στα πρώτα αυτά χρόνια της βασιλείας του Φιλίππου, ο Μακεδόνας βασιλιάς κατόρθωσε να αυξήσει σημαντικά τη δύναμη της Μακεδονίας, παρότι παρέλαβε ένα βασίλειο το οποίο ήταν σχεδόν κατεστραμμένο. Αυτές οι πρώτες σημαντικές επιτυχίες του Φιλίππου προετοίμασαν το έδαφος για όλα αυτά τα οποία ακολούθησαν αργότερα μέχρι και τη μάχη της Χερόνιας, όπου ο Φίλιππος πέτυχε σπουδαία νίκη και έθεσε υπό την κυριαρχία του ολόκληρη την Ελλάδα. Από το 357 μέχρι το 354, ο Φίλιππος αφοσιώνεται στην εκδίωξη των Αθηναίων από τις τελευταίες θέσεις που αυτοί κατέχουν κοντά στο βασίλειό του. Το 356 καταλαμβάνει την Ποτίδεα και δίνει την πόλη στους συμμάχους του τους Ολυνθίους για να κερδίσει τη συμπάθειά τους. Καθώς οι Αθηναίοι δεν μπορούν να επέμβουν οι ίδιοι δυναμικά εναντίον του Φιλίππου, προσπαθούν να συγκροτήσουν ένα συνασπισμό με τους βόρειους γείτονές του. Αυτή η προσπάθεια όμως καταλήγει σε αποτυχία. Οι σύμμαχοι των Αθηναίων, ο Κετρίπορης, βασιλιάς των Δυτικών Οδρυσσών, ο Γράβος, βασιλιάς των Ηλυριών και ο Λύπιος, βασιλιάς των Πεώνων, δέχονται διαδοχικά επίθεση από τον Φίλιππο το 356 με 355. Το φθινόπωρο του 355 ο Φίλιππος αρχίζει την πολιορκία της Μεθόνης. Σε αυτή την πολιορκία χάνει το ένα του μάτι, αλλά παρόλα αυτά δεν το βάζει κάτω. Οι πρώτες αθηναϊκές ενισχύσεις είναι ανεπαρκείς, ενώ ο δεύτερος στόλος που στέλνει σε βοήθεια της Μεθόνης φτάνει όταν η πόλη έχει ήδη καταληφθεί στην αρχή του θέρους του 354. Κατά τη διάρκεια του ίδιου θέρους, ο Φίλιππος προβαίνει στην κατάκτηση των πλούσιων πόλεων της Θραϊκής ακτής, οι οποίοι ήταν σύμμαχοι και υποτελείς στην Αθήνα. Ο Φίλιππος, αν και αποτυχάνει στη Νεάπολη, η οποία ενισχύεται από τον Αθηναίο στρατηγό Χάριτα, καταλαμβάνει εύκολα τα Άβδερα και τη Μαρόνια. Από το φθινόπωρο του 354, η σύγκρουση ανάμεσα στην Αθήνα και τον Φίλιππο θεωρητικά συνεχίζεται. Δεν σημειώνεται ωστόσο καμία μάχη ανάμεσά τους. Η αιτία γι' αυτό είναι ότι οι Αθηναίοι έχουν εκδιωχθεί σχεδόν ολοκληρωτικά από τις περιοχές που βρίσκονται κοντά στη Μακεδονία. Επίσης, οι Αθηναίοι πίστευαν ότι οι επιτυχίες του Φιλίππου δεν θα έχουν μέλλον και ότι μια νέα περίοδος αναρχίας στη Μακεδονία θα επιστρέψει σύντομα και η Αθήνα θα μπορέσει να ανακτήσει τις θέσεις που δεν είχε αποποιηθεί επίσημα. Αν και ο Φίλιππος έχει εκδηλώσει μεγάλη επιδεξιότητα και δυναμικότητα, είναι δύσκολο για έναν Αθηναίο το 354 να υποψιαστεί το εύρος των φιλοδοξιών του βασιλιά. Πόσο μάλλον το να φανταστεί ότι ένας βασιλιάς της υποτιμημένης Μακεδονίας μπορεί μια μέρα να επιτεθεί στην Αττική. Η πρώτη μεγάλη ήττα για τον Φίλιππο θα έρθει το 353 από τους Φωκείς, τον οποίον αρχηγός ήταν ο Ονόμαρχος. Η ήττα είναι πολύ σοβαρή για τον Φίλιππο, όχι μόνο εξαιτίας του πλήθους των μακεδονικών απολειών, αλλά και εξαιτίας της απήχησής της. Σχεδόν παντού δημιουργούνται αμφιβολίες για την πραγματική δύναμη του Φιλίππου και τις στρατιωτικές του ικανότητες. Ο Φίλιππος τώρα πρέπει να πάρει την εκδίκησή του όσο το δυνατό γρηγορότερα και να αποκαταστήσει το γόητρό του απέναντι στα στρατεύματά του. Αποσύρεται στη Μακεδονία, διακηρύσσοντας όμως ότι υποχωρεί με τον τρόπο ενός κρυού, δηλαδή για να επιτεθεί με περισσότερη φόρα και δύναμη. Αφού έχει συγκεντρώσει και ασκήσει ένα νέο στράτευμα κατά τη διάρκεια του χειμώνα, εισχωρεί την άνοιξη του 352 στη Θεσσαλία. Ξεκινά από την κατάληψη του λιμένα των Παγασσών, εμποδίζοντας έτσι την απόβαση των ενισχύσεων που στέλνει η Αθήνα υπό την αρχηγία του στρατηγού Χάριτα. Αντιμετωπίζει έπειτα τον Ονόμαρχο για μία ακόμη φορά στην τοποθεσία που ονομάζεται Κροκοτό Πεδίο και επιτυχάνει ολοκληρωτική νίκη. Οι Φωκείς χάνουν 9.000 άντρες, μεταξύ αυτών και ο Ονόμαρχος. Ο Φίλιππος θα εκλεγεί ισόβιος αρχηγός του Θεσσαλικού κοινού και ενώ η Θεσσαλία δεν προσαρτάται στη Μακεδονία,
ο Φίλιππος συγκεντρώνει στο πρόσωπό του τη βασιλική εξουσία της Μακεδονίας και την ανώτατη αρχή της Θεσσαλίας. Έχοντας ρυθμίσει λοιπόν τις υποθέσεις στη Θεσσαλία, ο Φίλιππος προσπαθεί να καταδιώξει τους Φωκείς στα ίδια τους τα εδάφη. Προχωρά στις Θερμοπύλες, το πέρασμα που ελέγχει την πρόσβαση στην κεντρική Ελλάδα, τη Βιωτία και την Αττική. Όταν βρίσκει τη θέση αυτή να κατέχεται από αθηναϊκά και σπαρτιατικά στρατεύματα, δεν επιμένει και αποσύρεται στη Θεσσαλία. Για τους Αθηναίους, η αναχέτηση του Φιλίππου στις Θερμοπύλες ήταν πάρα πολύ σημαντική, καθώς αν περνούσε τις Θερμοπύλες, κανένας δεν θα μπορούσε πια να κλείσει το δρόμο στο Φίλιππο και θα μπορούσε να εισχωρήσει ανενόχλητο στην Αττική. Παρά την υποχώρησή του στη Θεσσαλία, η απόπειρα αυτή είχε ένα μεγάλο αντίκτυπο. Για πρώτη φορά μετά τους Μυδικούς πολέμους, ένα στράτευμα εισερχόμενο βόρεια της Θεσσαλίας απειλεί τις πόλεις της κεντρικής και νότιας Ελλάδας. Ο Φίλιππος, αν και έχει αναχαιτιστεί τον Αύγουστο στις Θερμοπύλες, δεν παραμένει αδρανής κατά το υπόλοιπο θέρος. Οδηγεί το στρατό του εναντίον του βασιλιά των Οδρυσσών Κερσοβλέπτη και φτάνει τον Εύρο στην Προποντίδα, απειλώντας έτσι τους Αθηναίους σε μια περιοχή ζωτικής σημασίας για τον ανεφοδιασμό του σε σιτάρι. Ο θάνατος του ισχυρού βασιλιά των Οδρυσσών Κώτιος το 359 και διαίρεση της Θράκης σε 3 βασίλεια, του Βυρισάδη και στη συνέχεια του Κετρίπορη στα δυτικά, του Αμάδοκου στο κέντρο και του Κερσοβλέπτη στην Ανατολή, απαλλάσσει τη Μακεδονία από ένα σοβαρό κίνδυνο, επιτρέπει όμως και στους Αθηναίους να εδραιώσουν τις θέσεις τους σε αυτή την περιοχή. Οι Αθηναίοι έχουν συνάψει μια συνθήκη το 357 με αυτούς τους 3 βασιλείς της Θράκης. Η κατάσταση όμως είναι εξαιρετικά ασταθής, καθώς καθένας από τους 3 βασιλείς συμμαχεί άλλοτε με τον Φίλιππο και άλλοτε με την Αθήνα. Η επέμβαση του Φιλίππου στη Θράκη όμως προκαλεί εντονότατη ανησυχία στην Αθήνα. Αποφασίζεται η ανάληψη μιας ασυνήθιστης πολεμικής προσπάθειας. Η καθέλκυση δηλαδή 40 τριήρεων και η αποστολή στη Θράκη όλων των οπλιτών που έχουν ηλικία μικρότερη των 45 ετών. Αυτή η προσπάθεια ωστόσο δεν θα υλοποιηθεί, καθώς οι Αθηναίοι αρχικά διστάζουν και στη συνέχεια, όταν διαδίδεται ότι ο Φίλιππος είναι άρρωστος ή ακόμα και νεκρός, εκτιμούν ότι η κατάσταση θα ρυθμιστεί μόνη της και παραιτούνται από το σχέδιό τους για εκστρατεία. Το αποτέλεσμα αυτής της ολιγορίας των Αθηναίων είναι ότι ο Φίλιππος, ο οποίος έχει παραλύσει πολύ λιγότερο από όσο πίστευαν στην Αθήνα, καταλαμβάνει την άνοιξη ή στην αρχή του θέρους του 351 το Ηραίον τείχος και καταφέρει να υποτάξει έναν αριθμό υποτελών του Κερσοβλέπτη. Αφού έχει κάνει επίδειξη της δύναμής του και έχει αποδυναμώσει τους αντιπάλους του, επιστρέφει στη Μακεδονία. Αποφεύγει να αφήσει μακεδονικές φρουρές ανάμεσα σε πληθυσμούς που δεν είχαν πλήρως υποταχθεί. Είναι όμως φανερό ότι θα επέμβει και πάλι στην Ανατολική Θράκη μόλις το κρίνει σκόπιμο. Από το 353 οι Ολύνθοι, ανήσυχοι από την αύξηση της δύναμης του Φιλίππου, έχουν αρχίσει να απομακρύνονται από αυτόν και να προσεγγίζουν τους Αθηναίους. Οι ρήτορες της Ολύνθου, οι οποίοι είναι ενάντια στο Φίλιππο, προτείνουν μια χωριστή ειρήνη με την Αθήνα, η οποία συνάπτεται κατά τη διάρκεια του χειμώνα του 352 με 351. Ο Φίλιππος αντιδρά σε αυτή την παραβίαση της συνθήκης με εισβολή στα χαλκιδικά εδάφη. Δεν προχωρά ωστόσο σε καμία προσάρτηση και αποσύρει τα στρατεύματά του αφού κάνει επίδειξη της δύναμής του. Φαίνεται ότι ο Φίλιππος το 351 και το 350 αφιερώνει το μεγαλύτερο μέρος των προσπαθειών του στη σταθεροποίηση των βόρειων και δυτικών συνόρων του βασιλείου του. Πραγματοποιεί εκστρατείες στην Ηλυρία και την Ήπειρο και προσπαθεί να οργανώσει τη Θεσσαλία. Στην αρχή του θέρους του 349, ο Φίλιππος κρίνει ότι ήρθε επιτέλους η στιγμή να κατακτήσει τη Χαλκιδική. Οι Ολύνθοι, ευρισκόμενοι υπό απειλή, επιζητούν τη συμμαχία και τη στρατιωτική βοήθεια της Αθήνας. Ο Αθηναίος ρήτορας Δημοσθένης υποστηρίζει θερμά την έκκληση της Ολύνθου και παρουσιάζει ένα σχέδιο δράσης. Σύμφωνα με αυτόν, οι Αθηναίοι πρέπει να στείλουν στο Βόρειο Αιγαίο 2 εκστρατευτικά σώματα. Το ένα στη Χαλκιδική για να υπερασπιστούν τις πόλεις που βρίσκονται υπό απειλή και το άλλο στη Μακεδονία για να καταστρέψουν το βασίλειο του Φιλίππου. Αυτή η διπλή επέμβαση είναι απαραίτητη, σύμφωνα με τον Δημοσθένη, για να υποχρεωθεί ο Φίλιππος να παραδοθεί. Φαίνεται όμως ότι ένα μέρος των πολιτών φοβήθηκε στην ιδέα μιας εκ νέου μάχης εναντίον του Φιλίππου. Ο Δημοσθένης προσπαθεί να πείσει τον αθηναϊκό λαό ότι η δύναμη του Φιλίππου είναι εύθραυστη. Και έτσι οι Αθηναίοι αποφασίζουν να στείλουν 2 εκστρατευτικά σώματα στη Χαλκιδική. Κατά τη διάρκεια όμως του χειμώνα 349 με 348 ξεσπά εξέγερση στην Ερέτρια και οι Αθηναίοι έχουν εμπλακεί πια σε 2 συγκρούσεις σε 2 διαφορετικά μέτωπα. Τώρα πλέον πρέπει να κάνουν μια δύσκολη στρατηγική επιλογή. Πρέπει πρώτα να βοηθήσουν τους Ολυνθίους ή να καταστήλουν την εξέγερση στην Ερέτρια. Ο Δημοσθένης είναι υπέρ της πρώτης λύσης, καθώς αν υπάρξουν νέες καθυστερήσεις στην αποστολή αθηναϊκών ενισχύσεων στην Όλυνθο,
κινδυνεύουν να προκαλέσουν οριστική απώλεια ενός σημαντικού συμμάχου. Ο Εύβουλος όμως υποστηρίζει την αντίθετη άποψη, και έτσι οι Αθηναίοι στέλνουν στρατεύματα στην Εύβοια για την καταστολή της εξέγερσης στην Ερέτρια. Στη Χαλκιδική όμως ο Φίλιππος αποσπά μία-μία τις πόλεις της δεύτερης Αθηναϊκής Συμμαχίας και ξεκινά στις αρχές του καλοκαιριού την πολιορκία της Ολύνθου. Οι Ολύνθοι, οι οποίοι δεν έχουν λάβει ενισχύσεις από την Αθήνα την άνοιξη του 348 εξαιτίας των γεγονότων στην Εύβοια, εξασφαλίζουν τελικά τον Ιούλιο την αποστολή ενός νέου στρατιωτικού σώματος 2.000 οπλιτών και 300 υπαίων. Η αναχώρηση όμως αυτού του αθηναϊκού στρατεύματος καθυστερεί από τα Μελτέμια, και όταν φτάνει στη Χαλκιδική, η Όλυνθος είναι ήδη στα χέρια του Φιλίππου. Ο Φίλιππος αποφασίζει να την αντιμετωπίσει πολύ σκληρά για την παραβίαση της συνθήκης και την κατεδαφίζει ολοκληρωτικά. Παρ' όλα αυτά, ο Φίλιππος, πριν ακόμα την πτώση της Ολύνθου, είχε κάνει γνωστό στους Αθηναίους ότι επιθυμούσε ειρήνη. Τώρα πλέον, από θέση ισχύως, θα επαναλάβει αρκετές φορές την πρότασή του να διαπραγματευτούν. Σε απάντηση στις προτάσεις του Φιλίππου, ο ρήτορας Φιλοκράτης προτείνει ένα ψήφισμα που επιτρέπει στον Φίλιππο να στείλει κήρυκα και πρέσβεις με προοπτική την ειρήνη. Ο Δημοσθένης, αν και διακηρύσει το αντίθετο, έχει συνεργαστεί στενά με τον Φιλοκράτη σε όλες τις ενέργειες που έχουν στόχο τη σύναψη ειρήνης με τον Φίλιππο. Μετά την κατάληψη της Ολύνθου, κάποιοι οξυδερκείς Αθηναίοι αρχίζουν να καταλαβαίνουν ότι οι επόμενοι στόχοι του Φιλίππου θα είναι αφενός η Ανατολική Θράκη, πράγμα που θα απειλήσει τόσο την κατοχή της Χερσονήσου όσο και τον ενεφοδιασμό της πόλης, και αφετέρου η κεντρική Ελλάδα. Συμφέρον λοιπόν της Αθήνας είναι να απομακρύνει αυτές τις απειλές με την άμεση σύναψη ειρήνης. Μια τέτοια ειρήνη θα προσφέρει στους Αθηναίους πολύτιμη αναβολή και θα τους επιτρέψει να ενισχύσουν την άμυνα. Ακόμη και ο Δημοσθένης εκτιμά ότι η επιτυχία του αγώνα εναντίον του Φιλίππου θα εξασφαλιστεί μέσω μιας προσωρινής ειρήνης μαζί του. Οι Αθηναίοι ωστόσο δεν εμπιστεύονται απόλυτα τον Φίλιππο και δοκιμάζουν και μία άλλη οδό, μια πανελλήνια συμμαχία εναντίον του Φιλίππου. Οι Αθηναίοι θεωρούν ότι η αγανάκτηση που προκάλεσε η καταστροφή της Ολύνθου δημιουργεί μια ευνοϊκή διάθεση για μια τέτοια συμμαχία. Σε αυτή τη διπλωματική εκστρατεία επιστρατεύονται ικανοί Αθηναίοι ρήτορες όπως ο Εύβουλος και ο Αισχήνης. Ωστόσο, η πρεσβεία του Αισχήνη στην Πελοπόννησο δεν θα πάρει θετική απάντηση για μια τέτοια συμμαχία. Και πώς να εμπιστευτεί κανείς τους Αθηναίους όταν οι ίδιοι δεν μπόρεσαν να σώσουν την Όλυνθο, που ήταν ένας από τους πιο χρήσιμους συμμάχους τους. Οι Αθηναίοι εξακολουθούν να μην προχωρούν σε συμφωνία με τον Φίλιππο και ξεκινούν μια νέα διπλωματική εκστρατεία, προσκαλώντας τους Έλληνες να στείλουν αντιπροσώπους για να σκεφτούν σύγκρουση, εάν αυτή κριθεί απαραίτητη, ή να συνάψουν από κοινού ειρήνη. Στη δεύτερη περίπτωση, η αυτοκρατορία του Φιλίππου θα αναγνωριζόταν επισήμως, αλλά η επέκτασή της προς τον νότο θα αποτρεπόταν. Οι Αθηναίοι πίστευαν ότι θα ήταν πολύ δύσκολο για τον Φίλιππο να απορρίψει μια τέτοια κοινή ειρήνη, η οποία θα καθιέρωνε επίσημα τη θέση του στην Ελλάδα, ενώ ταυτόχρονα θα διατηρούσε τις θέσεις του βόρεια των Θερμοπυλών. Οι εκθεαστές ρήτορες του βασιλιά, όπως ο Ισοκράτης, τον παρουσιάζουν σαν τον φιλάνθρωπο Ηρακλή που θα συμφιλιώσει τους Έλληνες. Στην αρχή του 346 η κατάσταση κλείνει αποφασιστικά υπέρ του Φιλίππου. Οι Αθηναίοι πλέον βιάζονται να συνάψουν ειρήνη με τον Φίλιππο και έπειτα από πρόταση του Φιλοκράτη ορίζουν 10 πρέσβεις που θα μεταβούν όσο το δυνατό γρηγορότερα στην Πέλα για να μάθουν τους όρους της ειρήνης του Φιλίππου. Μεταξύ των 10 πρέσβων που αναχωρούν για την Πέλα εμφανίζονται ο Φιλοκράτης, ο Δημοσθένης και ο Αισχήνης. Το ρότερο σημείο σε αυτή την πρεσβεία είναι ότι ο Δημοσθένης, που τόσο πολύ ήθελε να εμπλακεί σε μάχη ενάντια στο Φίλιππο, καταλήφθηκε από πανικό μόλις τον αντίκρισε, σύμφωνα πάντα με τον Αισχήνη. Ο Φίλιππος διακηρύσει τις καλές του προθέσεις όσον αφορά την Αθήνα και δίνει όμορφες αλλά ασαφείς υποσχέσεις. Δεσμεύεται ωστόσο να μην επιτεθεί στη Χερσόνησο κατά τη διάρκεια των διαπραγματεύσεων. Από την άλλη, οι πρέσβεις μπορούν να διαπιστώσουν ότι ο Φίλιππος ετοιμάζεται να διεξάγει νέα εκστρατεία εναντίον του Θράκα συμμάχου του Σκερσοβλέπτη. Μετά την επιστροφή της πρεσβείας στην Αθήνα, ο Δημοσθένης πετυχαίνει να συγκληθούν 2 συνελεύσεις για να συζητήσουν για την ειρήνη και τη συμμαχία. Ο Φιλοκράτης κάνει μια πρόταση για σύσταση μιας ειρήνης μεταξύ της Αθήνας και των συμμάχων της από τη μία και του Φιλίππου και των δικών του συμμάχων από την άλλη. Ο Δήμος όμως εκδηλώνει εντονότατα την αντίθεσή του στο σχέδιο του Φιλοκράτη. Τώρα ο Φίλιππος είναι αυτός ο οποίος θα στείλει πρέσβη στην Αθήνα και ο Αντίπατρος παρουσιάζει τους όρους του. Ο Φίλιππος θέλει άμεση διμερής ειρήνη και σύναψη συμμαχίας. Κάποιοι όμως Αθηναίοι ρήτορες, κυρίως ο Αριστοφών, προτείνουν την απόρριψη των όρων του Φιλίππου και επικαλούνται τις λαμπρές αναμνήσεις των Μυδικών πολέμων με τις επιτυχίες των Αθηναίων.
Οι Αθηναίοι θα στείλουν για ακόμα μία φορά πρεσβεία στο Φίλιππο, ο οποίος εκστρατεύει στη Θράκη. Οι πρέσβεις ταξιδεύουν αργά από ξηρά και στη συνέχεια περιμένουν ήσυχα στην Πέλα μέχρι να επιστρέψει ο Φίλιππος. Αυτή η παράδοξα βολική στάση των Αθηναίων πρέσβεων επιτρέπει στο Φίλιππο να ολοκληρώσει χωρίς πίεση την εγκαθίδρυση της κυριαρχίας του στη Θράκη. Οι Αθηναίοι πλέον σκέφτονται ότι δεν αξίζει να έρθουν σε σύγκρουση με τον Φίλιππο, ενώ η φιλία του θα έφερνε στην Αθήνα μεγάλα πλεονεκτήματα. Εκτός από τους Αθηναίους όμως, και άλλες πόλεις προσπαθούν να εξασφαλίσουν αποφάσεις σύμφωνες με τα συμφέροντά τους από τον Φίλιππο και γι' αυτό στέλνουν πρέσβεις στη Μακεδονική αυλή. Ο Φίλιππος πλέον καλείται να μιλήσει με εκπροσώπους από ολόκληρη σχεδόν την Ελλάδα και δίνει στον καθένα από αυτούς αντιφατικές υποσχέσεις. Στους Θηβαίους που είναι σύμμαχοί του από το 353 και έχουν νικετεύσει για τη βοήθειά του το 347, υπόσχεται να αναγκάσει σε συνθηκολόγηση της Φωκής και να καταστρέψει όλα τα φρούριά τους. Επιπλέον, ο Φίλιππος δεσμεύεται να επιτρέψει στους Θηβαίους να αποκαταστήσουν την αρχή τους σε ολόκληρη τη Βιωτία. Από την άλλη πλευρά, διαβεβαιώνει τους απεσταλμένους των Αθηναίων που είναι οι νέοι του σύμμαχοι ότι δεν θα τους τιμωρήσει και ότι θα μεταχειριστεί με πραότητα τους Φωκείς. Επίσης τους δηλώνει ότι η κύρια έγνοιά του μόλις διασχίσει τις Θερμοπύλες θα είναι να περιστείλει τη Θηβαϊκή Αλαζονία, να αποκαταστήσει την ανεξαρτησία των Θηβαϊκών πόλεων και να ανοικοδομήσει τις πλατείες και τις θεσπιές. Εάν λοιπόν οι Αθηναίοι θέσουν τις δυνάμεις τους στο πλευρό του, ο Φίλιππος θα τους αποδώσει τον οροπό και θα τους βοηθήσει να αποκαταστήσουν την αρχή τους στην Εύβοια. Οι υποσχέσεις του Φιλίππου προς τους Θηβαίους και τους Αθηναίους αποτελούν ίσως διαδοχικά βήματα του ίδιου σχεδίου. Ο Φίλιππος ήθελε να περιορίσει τη στρατιωτική δύναμη των Φωκαίων με τη θηβαϊκή υποστήριξη, να περιορίσει τη θηβαϊκή δύναμη με την αθηναϊκή υποστήριξη και να αναλάβει την προστασία των παλαιών Πελοποννησίων συμμάχων της Θήβας κατά της Σπάρτης. Ήταν ωστόσο ενήμερος ότι η πραγματοποίηση αυτού του σχεδίου θα μπορούσε να προσκρούσει σε δύο μείζωνα εμπόδια. Η επαναγκατάσταση μιας αθηναϊκής φρουράς στις Θερμοπύλες θα μπορούσε εκ νέου να τον εμποδίσει ολοκληρωτικά από το να διεισδύσει στην Νότια Ελλάδα. Προπαντός δε, η Θήβα και η Αθήνα θα μπορούσαν να συμφιλωθούν και να συμμαχήσουν εναντίον του. Ο Δημοσθένης θεωρεί βασικό, εάν ο Φίλιππος διαβεί τις Θερμοπύλες, να μην προχωρήσει νοτιότερα από τη Φωκίδα. Η εγκατάσταση των Μακεδονικών φρουρών στα σύνορα της Αττικής θα αποτελούσε πολύ μεγάλη απειλή για την Αθήνα. Επιπλέον, η συντριβή της Θήβας θα στερούσε από την Αθήνα το μόνο ενδεχόμενο σύμμαχο που θα της επέτρεπε να αντισταθεί στο Φίλιππο. Για το Δημοσθένη, επομένως, θα ήταν τελείως αντίθετο προς το συμφέρον της Αθήνας να υποστηρίξει το Φίλιππο εναντίον της Θήβας. 2,5 μήνες μεσολάβησαν μεταξύ της απόδοσης του όρκου των Αθηναίων και του όρκου του Φιλίππου για συμμαχία. Ο Φίλιππος δεν συμφωνεί να δώσει όρκο παρά μόνο όταν τα στρατεύματά του θα βρίσκονται σε απόσταση πορείας 3 ημερών από τις Θερμοπύλες. Έτσι, ακόμα και αν οι Αθηναίοι, καθησυχασμένοι από την ειρήνη, θελήσουν να στείλουν ένα στρατιωτικό σώμα στις Θερμοπύλες, δεν θα έχουν πλέον το χρόνο. Ο Φίλιππος έχει επιτύχει έτσι αριστοτεχνικά να επιβάλλει το χρονοδιάγραμμα που του συμφέρει. Οι Αθηναίοι πρέσβεις στην πλειοψηφία τους, ίσως από ολιγορία, έχουν αφεθεί να τους κατευθύνει ο Φίλιππος. Την επόμενη φορά που συγκαλείται η εκκλησία του Δήμου, οι Αθηναίοι μόλις έχουν πληροφορηθεί ότι ο στρατός του βρίσκεται στην είσοδο των Θερμοπυλών. Ο Αισχήνης πέφτει να πάρει το λόγο και να αναφέρει στο Δήμο τις υποσχέσεις του Φιλίππου. Τα λόγια του έχουν μεγάλη απήχηση, αλλά ο Δημοσθένης προσπαθεί να επέμβει. Και ο Φιλοκράτης, ωστόσο, τάσεται υπέρ της ειρήνης με τον Φίλιππο. Χάρη στη συνεργασία του Αισχήνη και του Φιλοκράτη, φαίνεται ότι τα γεγονότα πρόκειται να εξελιχθούν σύμφωνα με τα σχέδια του Φιλίππου, καθώς η Αθήνα φαίνεται έτοιμη να συμμετάσχει στις στρατιωτικές επιχειρήσεις του στην κεντρική Ελλάδα. Ωστόσο, μερικές ημέρες αργότερα, ο Δημοσθένης οδηγεί τα σχέδια του Φιλίππου και των Αθηναίων φίλων του σε αποτυχία. Ενώ ο Φίλιππος στέλνει επιστολή στους Αθηναίους ζητώντας στρατιωτική βοήθεια, ο Δημοσθένης αποτρέπει τους συμπολίτες του από το να στείλουν τις απαιτούμενες ενισχύσεις. Στερημένος της αθηναϊκής ενίσχυσης, ο Φίλιππος υποχρεώνεται να τηρήσει τις δεσμεύσεις του όσον αφορά τους Θηβαίους. Δεν μπορεί να ρισκάρει μια συμμαχία ανάμεσα στην Αθήνα και τη Θήβα, και έτσι ο Φίλιππος αφήνει στα χέρια των Αφικτιώνων τη μοίρα των Φωκαίων. Οι όροι που επιβάλλονται στους Φωκείς είναι πολύ σκληροί. Το φωκικό κοινό διαλύεται. Οι πόλεις καταστρέφονται. Ο Φίλιππος λαμβάνει τις 2 αμφικτιονικές έδρες που αφαιρούνται από τους Φωκείς. Παρά τις παραχωρήσεις που αναγκάστηκε να κάνει, ελέγχει την Αφικτιονία χάρη στους Θεσσαλούς. Ο Φίλιππος δεν μπόρεσε να πραγματοποιήσει όλα τα σχέδιά του όσο γρήγορα το επιθυμούσε. Ο έλεγχος όμως της Αφικτιονίας το εξασφαλίζει μεγάλη επιρροή στην κεντρική Ελλάδα και μια καλή αφιτηρία για νέες επεμβάσεις νοτιότερα. Βλέπουμε δηλαδή ότι σε αυτά τα 10 χρόνια ο Φίλιππος επέδειξε εξαιρετική διπλωματική ικανότητα
και στρατηγικό νου. Τώρα πια η πρώτη έγνοια του Φιλίππου είναι να διασφαλίσει τα δυτικά, τα βόρεια και τα ανατολικά σύνορα του βασιλείου του. Παρά την ήττα του Βαρδίλου το 359 και αυτή του Γράβου το 356, ο Ιλλυρικός κίνδυνος παραμένει. Το 345 η πλειοψηφία των Ιλλυριών πολεμιστών έχει τεθεί υπό την εξουσία ενός βασιλιά που ονομάζεται Πλευράτος. Ο Φίλιππος καταδιώκει τα στρατεύματα των Ιλλυριών μακριά από τα σύνορα του βασιλείου του. Τραυματίζεται κατά τη διάρκεια των μαχών, αλλά τα στρατεύματά του πετυχαίνουν σημαντικές νίκες. Οι επιχειρήσεις του Φιλίππου στη Θράκη, που έχουν ξεκινήσει σχεδόν από την άνοδό του στο θρόνο, παίρνουν από το 342 νέες διαστάσεις. Οι επανειλημμένες εκστρατείες που διεξάγει από το 342 μέχρι το 339 αποσκοπούσαν στην κυριαρχία του σε ολόκληρη την εδαφική επικράτεια της Θράκης. Ο Φίλιππος επιθυμεί να εκμεταλλευτεί τα πλουσιότατα εδάφη της, τα οποία διέθεταν πολλά μεταλλεία χρυσού και αργύρου. Σε κάθε έτος της βασιλείας του, ο Φίλιππος διεύθυνε μία ή και περισσότερες στρατιωτικές επιχειρήσεις, οι οποίες συχνά παρατείνονταν και το χειμώνα. Ο στρατός του Φιλίππου περιλάμβανε έναν αριθμό μισθοφόρων, η αριθμητική δύναμη των οποίων πρέπει να ποίκειλε ανάλογα με τις ανάγκες και τους διαθέσιμους οικονομικούς πόρους. Το Θεσσαλικό Ιππικό και τα βοηθητικά στρατιωτικά σώματα που παρέχονταν από τους Θράκες, τους Σπέονες και άλλους κατακτημένους λαούς συνέβαλαν επίσης πολύ στη μακεδονική στρατιωτική προσπάθεια. Ωστόσο, οι ίδιοι Μακεδόνες παρήχαν το μεγαλύτερο μέρος των στρατευμάτων, στο ιππικό και στο πεζικό. Αυτοί οι στρατιώτες είχαν μεγάλη προσήλωση στην πατρίδα και αφοσίωση στο βασιλιά τους, κάτι που τους διέκρινε από τους μισθοφόρους. Οδηγώντας κάθε έτος το στρατό του σε εκστρατείες ολοένα και πιο επιθετικές, ο Φίλιππος συνέβαλε κατά ένα μεγάλο μέρος στην ανάπτυξη του αισθήματος της αλληλεγγύης ανάμεσα στους υπηκόους του. Έτσι ο Φίλιππος δημιούργησε μια αξιόλογη στρατιωτική μηχανή που τον οθούσε να επιχειρεί συνεχώς νέες κατακτήσεις. Παρόλο που κατακτούσε όμως συνεχώς καινούργια εδάφη και τα εισοδήματά του ολοένα και ανέβαιναν, οι συνεχείς πόλεμοι που διεξάγει του κοστίζουν εξαιρετικά ακριβά. Παράλληλα, η φήμη του Φιλίππου μεγαλώνει και πολλοί διανοούμενοι τον υποστηρίζουν. Το πιο περίφημο κείμενο που υποστηρίζει τις αξιώσεις του Φιλίππου για την ηγεμονία της Ελλάδας είναι ο Φίλιππος του Ισοκράτη. Σε αυτό το λόγο, ο οποίος είναι γραμμένος στην Άνοιξη του 346, ο γυρεός Ισοκράτης στην ηλικία των 90 ετών απευθύνει έκκληση στο βασιλιά να συμφιλιώσει τους Έλληνες και να αναλάβει την ηγεσία μιας πανελλήνιας εκστρατείας εναντίον των Περσών. Η στιγμή είναι κατάλληλη σύμφωνα με τον Ισοκράτη, καθώς οι μεγάλες πόλεις, η Αθήνα, η Σπάρτη, η Θήβα και το Άργος είναι και οι τέσσερις αποδυναμωμένες και επιθυμούν την ομόνοια. Ανάλογα με τις περιστάσεις, ο Φίλιππος θα μπορέσει να πραγματοποιήσει ένα από τα τρία ακόλουθα σχέδια: να καταστρέψει εξ ολοκλήρου το Περσικό βασίλειο, να οριοθετήσει μια επικράτεια όσο το δυνατόν μεγαλύτερη ή να απελευθερώσει τις ελληνικές πόλεις της Ασίας. Στην αρχή του 342, ο Φίλιππος προσπαθεί ακόμα μια φορά να κερδίσει με δελεαστικές προσφορές τη συμπάθεια των Αθηναίων. Καταλαμβάνει την Αλόνησο, η οποία ανήκε στην Αθήνα αλλά έχει καταληφθεί από πειρατές, και προτείνει να την παραδώσει στους Αθηναίους. Ωστόσο, ο Δημοσθένης και ο Ηγίσιππος πείθουν το Δήμο της Αθήνας να αντιτάξει κατηγορηματική άρνηση σε όλες τις προτάσεις του Φιλίππου. Σχετικά με την Αλόνησο, και οι δύο υποστηρίζουν ότι ο Φίλιππος πρέπει να επιστρέψει στο νησί στους Αθηναίους και όχι να το παραδώσει. Ο ρήτορας Εσχήνης, ωστόσο, κατηγόρησε τον Δημοσθένη ότι έστρεψε την Αθήνα κατά του Φιλίππου, διαφωνώντας για τις συλλαβές. Για τον Εσχήνη δηλαδή μετρούσε η ουσία του πράγματος. Δεν τον ενδιέφερε τι ρήμα θα χρησιμοποιούσε ο Φίλιππος, αν θα επέστρεφε το νησί δηλαδή ή αν θα το παρέδιδε. Το σημαντικό θα ήταν να επιστρέψει απλά το νησί στην κυριαρχία των Αθηναίων. Μετά από αυτή τη διπλωματική αποτυχία, ο Φίλιππος αναλαμβάνει εκστρατεία στην Ανατολική Θράκη. Οι Αθηναίοι στέλνουν εκεί ένα μισθοφορικό στρατιωτικό σώμα υπό την αρχηγία του στρατηγού Διοπίθη. Ο Διοπίθης λαιλατεί αρκετές τοποθεσίες στη Θράκη που ανήκουν στο Φίλιππο. Ο Φίλιππος έτσι απευθύνει την άνοιξη του 341 επιστολή διαμαρτυρίας στους Αθηναίους, με την οποία αξιώνει κυρίως την ανάκληση του Διοπίθη. Ο Δημοσθένης εμπλέκεται για ακόμα μία φορά και λέει στους Αθηναίους ότι θα ήταν καταστροφικό να ανακαλέσουν το Αθηναϊκό εκστρατευτικό σώμα. Την άνοιξη του 340 ο Φίλιππος αρχίζει την πολιορκία της Περίνθου, χωρίς όμως να καταφέρει να την καταλάβει. Έτσι ο Φίλιππος για πρώτη φορά μετά το 352 υφίσταται σοβαρή αποτυχία. Τώρα πλέον πρέπει επειγόντως να αποκαταστήσει το γόητρό του στα μάτια των στρατευμάτων και των συμμάχων του και να δείξει στους αντιπάλους του ότι έχει ακόμη τα μέσα για να τους προκαλέσει σοβαρές απώλειες.
Μια περισκεψία του Αθηναίου στρατηγού Χάριτα του δίνει την ευκαιρία που έψαχνε. Ο Αθηναίος στρατηγός έχει αναλάβει να συνοδεύσει από τη Μαύρη Θάλασσα στο Αιγαίο τα 230 εμπορικά πλοία που μετέφεραν σιτάρι από τη Σκυθία στον Πειραιά. Στη μέση της αποστολής, Πέρσες σατράπες που βοηθούν την Πέρινθο εναντίον του Φιλίππου τον προκαλούν σε σύσκεψη για να συζητήσουν για τη συνέχεια των επιχειρήσεων. Ο Αθηναίος στρατηγός εγκαταλείπει για μερικές μέρες τα πλοία με το σιτάρι και ο Φίλιππος τα καταλαμβάνει. Σαν να μην έφτανε αυτό, λίγους μήνες μετά, το 339, ο Φίλιππος προχωρά με το ιππικό του και πολλά βοηθητικά στρατεύματα νοτιότερα. Ο Φίλιππος θα μπορούσε να φτάσει ακόμη και μπροστά στα τείχη της Θήβας, καθώς οι αντίπαλοι του που έχουν πιαστεί απροετοίμαστοι δεν είχαν ακόμη λάβει κανένα αμυντικό μέτρο. Σταματά ωστόσο στην Ελάτια, επειδή σκέφτεται ότι ο εκφοβισμός θα είναι αρκετός και ότι οι οπαδοί του στη Θήβα θα καταφέρουν να πείσουν τους συμπολίτες τους να συνεργαστούν μαζί του. Ο Φίλιππος ζητά από τους Θηβαίους να εκστρατεύσουν μαζί του κατά της Αττικής ή τουλάχιστον να αφήσουν το μακεδονικό στρατό να διασχίσει τη Βιωτία. Όποια και αν είναι η θηβαϊκή στάση, η Αθήνα αποτελεί προφανώς το στόχο της επίθεσης του Φιλίππου και το νέο της κατάληψης της Ελάτιας προκαλεί φόβο στους Αθηναίους. Ο Δημοσθένης προσπαθεί να καθησυχάσει τους συμπολίτες του, λέγοντας ότι είναι ψέμα ότι ο Φίλιππος έχει πάρει τους Θηβαίους με το μέρος του. Επίσης, προτείνει ότι οι Αθηναίοι θα έπρεπε να στείλουν οπλίτες στην Ελευσίνα και να εκλέξουν 10 πρέσβεις που θα πρέπει να πάνε στη Θήβα για να προτείνουν την Αθηναϊκή Συμμαχία χωρίς να τους ζητήσουν τίποτα. Ένα μέλος της πρεσβείας θα ήταν και ο ίδιος. Οι Θηβαίοι καταλαβαίνουν ότι αν δεχτούν τα αιτήματα του Φιλίππου θα υποταχθούν σε αυτόν. Οι πολύ ευνοϊκοί όροι της συμμαχίας που τους προσφέρει ο Δημοσθένης καταφέρουν να τους πείσουν. Οι Αθηναίοι θα αναλάβουν τα 2 τρίτα των δαπανών, η εξουσία στη θάλασσα θα μοιραστεί μεταξύ των δύο πόλων, ενώ η διοίκηση στην ξηρά θα ανατεθεί στους Θηβαίους. Τη συμμαχία ανάμεσα στην Αθήνα και τη Θήβα, που συνάπτεται γρήγορα, ακολουθούν αμέσως δυναμικά στρατιωτικά μέτρα. Αυτή τη φορά είναι ο Φίλιππος αυτός ο οποίος θα πιαστεί απροετοίμαστος. Έχει μόλις μάθει ότι οι Θηβαίοι απέρριψαν τις προτάσεις του και ότι οι Αθηναίοι και Βιωτοί οπλίτες έχουν στρατοπεδεύσει πολύ κοντά στην Ελάτια. Πιο δυτικά, ένα μισθοφορικό στράτευμα με αρχηγό τον Χάριτα ενισχύει τους Λοκρούς και καταλαμβάνει το πέρασμα της Γραβιάς. Ο Φίλιππος δεν κατάφερε να εκφοβήσει τους Θηβαίους και τώρα πρέπει να αντιμετωπίσει το συνασπισμό της Αθήνας και της Θήβας, τη συγκρότηση του οποίου είχε σταθερά προσπαθήσει να αποτρέψει. Παρ' όλα αυτά, κατά τη διάρκεια της Άνοιξης, ο Φίλιππος έχει μια σημαντική επιτυχία στο δευτερεύον μέτωπο της Άμφισσας. Αφήνει να κυκλοφορήσει η φήμη ότι κλήθηκε ξανά στη Θράκη εξαιτίας μιας εξέγερσης. Ο Χάρης και οι μισθοφόροι του χαλαρώνουν την επιτήρησή τους και τα στρατεύματα του Φιλίππου διασχίζουν το πέρασμα της Γραβιάς χωρίς να παρεμποδιστούν, καταλαμβάνοντας την Άμφισσα, την Αύπακτο και τους Δελφούς. Το καλοκαίρι του 338 π.Χ. στη Χερόνια της Βιωτίας δόθηκε μία από τις πιο σημαντικές και πιο καθοριστικές μάχες της κλασικής εποχής. Ο στρατός του Φιλίππου του Β, του βασιλιά της Μακεδονίας, αντιμετώπισε τη συμμαχική δύναμη της Νότιας Ελλάδας σε μία αναμέτρηση η οποία θα έκρινε πολλά όχι μόνο για το μέλλον της Ελλάδας αλλά και της αρχαιότητας γενικότερα. Είχαν περάσει πάνω από 20 χρόνια από τότε που ο Φίλιππος είχε αναλάβει το θρόνο της Μακεδονίας, παραλαμβάνοντας ένα βασίλειο έτοιμο να διαλυθεί. Σε όλα αυτά τα χρόνια όμως, αυτό το μικρό και φαινομενικά αδύναμο βασίλειο κατόρθωσε να γίνει μεγαλύτερη δύναμη σε όλη την αρχαία Ελλάδα. Με έξυπνους διπλωματικούς ελιγμούς, σωστή εκπαίδευση και σπουδαίες νίκες, ο Φίλιππος ήξερε ότι τώρα πλέον χρειαζόταν μόνο μία νίκη για να θέσει υπό την κυριαρχία του σχεδόν ολόκληρη την Ελλάδα. Επεκτείνοντας την κυριαρχία του προς τον νότο, ο Φίλιππος θα δώσει την αποφασιστική μάχη στη Χερόνια της Βιωτίας, όπου θα αντιμετωπίσει ένα στρατό του οποίου οι σημαντικότερες δυνάμεις ήταν η Αθήνα και η Θήβα. Στις αρχές του Αυγούστου του 338 π.Χ. λοιπόν, οι δύο αντιμαχόμενοι στρατοί πήραν τις θέσεις τους στο πεδίο της μάχης. Όσον αφορά τους αριθμούς, οι ιστορικοί δεν συμφωνούν μεταξύ τους. Ο Διόδωρος Σικελιώτης, για παράδειγμα, υποστηρίζει ότι ο στρατός του Φιλίππου ήταν μεγαλύτερος από αυτόν των νοτίων Ελλήνων. Ωστόσο, οι περισσότεροι σύγχρονοι ιστορικοί εκτιμούν ότι ίσχυε το αντίθετο. Οι Αθηναίοι, οι οποίοι πήραν θέση στο αριστερό μέρος του σχηματισμού, είχαν στη διάθεσή τους κάτι παραπάνω από 20.000 πολεμιστές, των οποίων διοικητές ήταν οι στρατηγοί Χάρης, Λυσικλής και Στρατοκλής. Οι Θηβαίοι, οι οποίοι πήραν θέση στο δεξιό τμήμα του σχηματισμού, είχαν στη διάθεσή τους
περίπου 12.000 πολεμιστές, συμπεριλαμβανομένου φυσικά και του περίφημου Ιερού Λόχου. Διοικητής των Θηβαϊκών δυνάμεων ήταν ο στρατηγός Θεαγέννης. Στο κέντρο του σχηματισμού τοποθετήθηκαν οι υπόλοιποι σύμμαχοι, δηλαδή οι Αχαιοί, οι Κορίνθιοι, οι Φωκείς, οι Μεγαρείς, οι Ακαρνάνες, οι Λευκαδίδες και οι Κερκυραίοι. Όλοι αυτοί ανέρχονταν περίπου σε 15 με 16.000. Στο σύνολό του, ο στρατός της Νότιας Ελλάδας αποτελείται από περίπου 48.000 πολεμιστές. Κάποιοι μελετητές εκτιμούν ότι το νούμερο αυτό θα πρέπει να ξεπερνούσε και τις 50.000, αν και θεωρούμε ότι σχεδόν όλα αυτά τα νούμερα δεν είναι 100% ακριβή. Όσον αφορά τώρα το στρατό του Φιλίππου, αυτός αποτελείται από 32.000 πολεμιστές, εκ των οποίων 30.000 ήταν πεζοί και 2.000 ιππείς. Ο ίδιος ο Φίλιππος πήρε θέση στο δεξί τμήμα του σχηματισμού, επικεφαλής των υπασπιστών και μιας μονάδας ιππικού. Στο κέντρο, όπως πάντα, το σιδερένιο τείχος της περίφημης Μακεδονικής φάλαγγας. Στα αριστερά του σχηματισμού, επικεφαλής είναι ο μόλις 18 ετών Αλέξανδρος ο Τρίτος, ο γιος του Φιλίππου του Β, ο επωνομαζόμενος Αλέξανδρος ο Μέγας. Ο Αλέξανδρος είχε στη διάθεσή του το βαρύ ιππικό και μερικούς πεζούς. Η μάχη ξεκινάει και η πλευρά στην οποία βρισκόταν ο Φίλιππος επιτίθεται εναντίον των Αθηναίων. Οι Αθηναίοι ωστόσο καταφέρουν να αποκρούσουν τις επιθέσεις των Μακεδόνων και όχι μόνο αυτό, αλλά μετά από λίγη ώρα τους αναγκάζουν να υποχωρήσουν κιόλας. Εκείνη ακριβώς η στιγμή φανερώθηκε για άλλη μια φορά ο στρατηγικός νους του Φιλίππου του Β. Παρότι αρχικά αναγκάστηκε να υποχωρήσει, τώρα πια διατάζει επίτηδες την υποχώρηση και του υπόλοιπου στρατού για να παρασύρει με αυτόν τον τρόπο τους Αθηναίους μακριά από τις υπόλοιπες συμμαχικές δυνάμεις. Πράγματι, οι Αθηναίοι παρασύρονται και η υπερβολική τους αυτοπεποίθηση τους κάνει να πιστεύουν ότι μπορούν να εκδιώξουν τις γραμμές του Φιλίππου. Το δόλωμα όμως θα το τσιμπήσουν όχι μόνο αυτοί, αλλά και οι συμμαχικές δυνάμεις οι οποίες βρίσκονταν στο κέντρο. Ένα-ένα όλα τα τμήματα των συμμαχικών πόλεων θα κατευθυνθούν και αυτά εναντίον του Μακεδονικού στρατού, ο οποίος φαινόταν να υποχωρεί. Με αυτόν τον τρόπο οι Θηβαίοι στο δεξιό τμήμα έμειναν εντελώς αβοήθητοι. Τώρα είναι η ώρα του Αλεξάνδρου, ο οποίος με το ιππικό του κινείται εναντίον των Θηβαίων, οι οποίοι δεν μπορούν με τίποτα να νικήσουν το ασυγκράτητο ιππικό του πρίγκιπα των Μακεδόνων. Με αυτόν τον τρόπο ο Αλέξανδρος νικά ολοκληρωτικά τον Ιερό Λόχο, ενώ τα υπόλοιπα τμήματα των Θηβαίων τράπηκαν σε φυγή. Ακολούθως ο Αλέξανδρος κατευθύνεται με τους ιππείς του προς ενίσχυση του υπόλοιπου στρατεύματος. Τα τμήματα των συμμάχων των Αθηναίων δεν έχουν καταλάβει καν από ποιο μέρος τους χτύπησαν οι αντίπαλοι τους και ένα-ένα τρέπονται σε φυγή. Παράλληλα, ο Φίλιππος έχει αρχίσει ήδη την αντεπίθεσή του και προξενεί σοβαρότατες απώλειες στους Αθηναίους. Ο Φίλιππος θα μπορούσε να τους είχε αφανίσει, ωστόσο όταν οι Αθηναίοι αναγκάστηκαν και αυτοί να τραπούν σε φυγή, δεν διέταξε το ιππικό του να τους κυνηγήσει. Οι αιχμάλωτοι παρόλα αυτά ανήλθαν σε χιλιάδες, ενώ χιλιάδες ήταν και οι απώλειες για τους ηττημένους. Συγκεκριμένα οι Αθηναίοι υπολογίζονται ότι έχασαν περί τα 1.000 άτομα, ενώ για τους Θηβαίους οι απώλειες ήταν ακόμη μεγαλύτερες. Άλλα 1.000 άτομα θα πρέπει να έχασαν και οι συμμαχικές δυνάμεις, αλλά και για αυτά τα νούμερα δεν μπορούμε να μιλήσουμε με απόλυτη βεβαιότητα. Όσον αφορά τους Μακεδόνες, οι δικές τους απώλειες υπολογίζονται σε κάτω από 1.000 άτομα, καθώς αναδείχθηκαν σε μεγάλους νικητές της μάχης της Χερόνιας. Τώρα πλέον ο Φίλιππος αρχίζει να ονειρεύεται πώς να υλοποιήσει το σχέδιό του για την εκστρατεία του εναντίον των Περσών, καθώς δεν υπάρχει πλέον στρατός στην Ελλάδα που να μπορεί να το αντισταθεί. Πάντως, η σημασία της νίκης του Φιλίππου και του Αλεξάνδρου στη μάχη της Χερόνιας είναι ιδιαίτερη. Αυτό γιατί το βασίλειο της Μακεδονίας θεωρείται καθ' όλη τη διάρκεια της κλασικής εποχής ως κάτι υποδιέστερο, κάτι αδύναμο, κάτι που σε καμία περίπτωση δεν θα μπορούσε όχι να νικήσει, αλλά ούτε καν να ανταγωνιστεί τις πόλεις κράτη της Νότιας Ελλάδας και ιδιαίτερα της Αθήνας, η οποία στην ακμή της υπήρξε αναμφισβήτητα το κέντρο της φιλοσοφίας, των γραμμάτων και του πολιτισμού. Να είστε βέβαιοι ότι αν λέγατε σε έναν Αθηναίο του 5ου αλλά και του 4ου π.Χ. αιώνα ότι θα έρθει η στιγμή που η Αθήνα θα υποταχθεί κατά κάποιο τρόπο στο βασίλειο της Μακεδονίας, το οποίο απαρτιζόταν κυρίως από βοσκούς, θα γελούσε με όλη του την ψυχή και θα ειρωνευόταν ασταμάτητα. Είναι αλήθεια ωστόσο ότι όταν στην Αθήνα φορούσαν χιτώνες και έχτιζαν τα μνημεία της Ακρόπολης, οι Μακεδόνες φορούσαν προβιές και αντιμετώπιζαν πάρα πολλές δυσκολίες σε όλα τα επίπεδα.
Άλλωστε, για το πόσο πίσω βρισκόταν η Μακεδονία σε πολλά θέματα, έχει μιλήσει και ο ίδιος ο Αλέξανδρος στην επική ομιλία που πραγματοποίησε στην Όπη για να δείξει στους στρατιώτες του πόσο σημαντικές ήταν οι αλλαγές που έκανε ο Φίλιππος προς ωφέλεια του λαού του. Μετά τη μάχη, ο Φίλιππος διέλυσε τη Βιωτική Ομοσπονδία και υπέγραψε ειρήνη με τους Αθηναίους, στους οποίους παραχώρησε τη Θρακική Χερσόνησο που τους είχε αποσπάσει ο ίδιος, αλλά και τον Οροπό, ο οποίος αποτελούσε επί αιώνες το μήλο της έρηδος μεταξύ των Αθηναίων και των Θηβαίων. Από εδώ και πέρα, ο Φίλιππος κινήθηκε με σύνεση και προσοχή ώστε να αποφύγει κάποιο γεγονός το οποίο θα ματέωνε την υλοποίηση των σχεδίων του για την εκστρατεία στην Ασία. Αφού τον δέχτηκαν και άλλες πόλεις όπως τα Μέγαρα, η Κόρινθος και η Επίδαυρος, ο Φίλιππος τώρα έχει ως στόχο να αποδυναμώσει και να απομονώσει τη Σπάρτη. Η Σπάρτη όμως απέρριψε έναν διακανονισμό που θα τη μείωνε εδαφικά και ηθικά και τότε ο Φίλιππος έφτασε ως το Γήθιο, αλλά δεν επιτέθηκε κατά της Σπάρτης παρότι η πόλη δεν είχε τύχη. Λέγεται μάλιστα ότι ο Φίλιππος έστειλε προς Σπαρτιάτες μια επιστολή και τους ρώτησε πώς θέλουν να επισκεφτεί την πόλη τους, ως φίλος ή ως εχθρός. Εκείνοι απάντησαν με μόνο μία λέξη, ουδέτερον, δηλαδή σαν να του λέγανε ούτε το ένα ούτε το άλλο. Λόγω αυτής της πολεμικής αποφασιστικότητας των Σπαρτιατών, ο Φίλιππος επέστρεψε στην Κόρινθο που είχε γίνει η νέα βάση του. Περί τα τέλη του 338 π.Χ. όμως, ο Φίλιππος με πολύ μεγάλη δύναμη στα χέρια του συγκαλεί πανελλήνιο συνέδριο στην Κόρινθο, στο οποίο όλες οι ελληνικές πόλεις εκτός της Σπάρτης έστειλαν αντιπροσώπους. Η επιλογή της Κορίνθου ως τόπου συγκεντρώσεως για το σχηματισμό του κοινού των Ελλήνων αποκαλύπτει για ακόμα μια φορά την ιδιοφυΐα του Φιλίππου του Β. Αυτό γιατί στην Κόρινθο είχαν συνεδριάσει το 481 π.Χ. οι εκπρόσωποι των 31 πόλεων που σχημάτισαν την Αμυντική Ένωση για την αντιμετώπιση της περσικής απειλής. Έτσι η Κόρινθος αποτελούσε σύμβολο πανελλήνιας συνεργασίας, κάτι το οποίο δεν ήταν δυνατό να αγνοήσει ο Φίλιππος. Βασικός στόχος του άλλωστε ήταν η διεξαγωγή εκστρατείας εναντίον των Περσών, αλλά αυτό προϋπέθετε την εξουδετερώση των αντιδράσεων από την πλευρά άλλων ελληνικών πόλεων. Γι' αυτό και στο συνέδριο της Κορίνθου ο Φίλιππος υποστήριξε έντονα ότι οι Πέρσες ήταν μια διαρκής απειλή για την Ελλάδα και ότι έπρεπε αυτό να σταματήσει. Οι ικανότατοι χειριστές του λόγου όπως ο έμπειρος Δημάρατος και ο Δίναρχος στάθηκαν στο πλευρό του Φιλίππου. Φαίνεται πως και οι δύο αυτοί άντρες είχαν διαπιστώσει τι κακό προξενούσαν τα ρήγματα της διχόνοιας στον κορμό των Ελλήνων και το τι θα μπορούσαν να πετύχουν οι Έλληνες αν ήταν ενωμένοι υπό έναν ισχυρό ηγέτη. Όταν πλέον όλα τα πράγματα τακτοποιήθηκαν, ο Φίλιππος παρουσίασε ένα είδος καταστατικού του κοινού των Ελλήνων, το οποίο σε γενικές γραμμές προέβλεπε τα εξής. Όλες οι πόλεις μέλη του κοινού θα ονομάζονταν συνολικά Έλληνες και όχι για παράδειγμα Κορίνθοι, Αθηναίοι κτλ. Όλες οι πόλεις θα υπέγραφαν μεταξύ τους ειρήνη, αλλά κάθε μία από αυτές θα υπέγραφε ξεχωριστή ειρήνη με τον Φίλιππο. Επίσης, η ένταξη των πόλεων στο κοινό των Ελλήνων δεν αναιρούσε την αυτονομία τους και κάθε μέλος του κοινού θα μπορούσε να ασκεί ελεύθερο εμπόριο και στη στεριά και στη θάλασσα και να κάνει χρήση οποιοδήποτε λιμανιού. Επιπροσθέτως, σε καμία πόλη μέλος του κοινού δεν θα υπήρχε μακεδονική φρουρά, με εξαίρεση περιοχές όπως η Αμβρακία, η Θήβα, η Χαλκίδα και η Κόρινθος. Οι πόλεις μέλη επίσης, αντί να καταβάλουν φόρους ή εισφορές στο κοινό, θα συμμετείχαν ανάλογα με τη δύναμή τους με ένα τμήμα στρατού ή ναυτικού. Αρχηγός του κοινού αναγνωρίστηκε ο Φίλιππος, που θα έφερε επισήμως τον τίτλο ηγεμόν των Ελλήνων. Επίσης, όλες οι υποθέσεις του κοινού θα διεκπεραιώνονταν σε Συμβούλιο Αντιπροσώπων που θα έφερε την ονομασία Συνέδριο των Ελλήνων. Ο αριθμός των μελών του συνεδρίου θα καθοριζόταν ανάλογα με την ισχύ και τη στρατηγική σημασία κάθε πόλης. Στις αρμοδιότητες του κοινού ήταν επίσης και η εκδίκαση υποθέσεων που αφορούσαν παραβίαση των όρων της ειρήνης από μέλη του κοινού και αφού έγιναν όλα αυτά δόθηκε και ο περίφημος όρκος. Ο Φίλιππος έτσι κατόρθωσε να δώσει στους Έλληνες ένα σκοπό που αποτέλεσε έστω για μικρό χρονικό διάστημα τη βάση μιας ένωσης εναντίον των προαιώνιων αντιπάλων του ελληνισμού, των Περσών. Η ένωση αυτή των Ελλήνων θα μπορούσε να δώσει τέλος στις παρεμβατικές και διαιρετικές τάσεις των Περσών στα ελληνικά πράγματα. Συχνά όμως το κακό έρχεται από εκεί που δεν το περιμένεις. Για τους σπουδαίους της ιστορίας το κακό συχνά έρχεται στο απόγειο της ακμής τους. Αυτό συνέβη και στο Φίλιππο το Β. Όταν ο ίδιος γύρισε στη Μακεδονία, άρχισε πια τις προετοιμασίες για την εκστρατεία εναντίον των Περσών. Για να δημιουργήσει μάλιστα προγεφύρωμα, έστειλε στη Μικρά Ασία
τους επιφανείς στρατηγούς του, τον Άταλο, τον Αμίντα και τον Παρμενίωνα. Η Περσία τώρα άρχισε να νιώθει σιγά σιγά την απειλή της Μακεδονικής Άρισσας. Αλλά όσο ισχυρός ήταν ο Φίλιππος στο ευρύτερο περιβάλλον του, τόσο αδύναμος ήταν στο οικογενειακό του περιβάλλον. Ο άνθρωπος ο οποίος είχε κατακτήσει όλη την Ελλάδα δεν κατάφερε στην ουσία να κατακτήσει την τέταρτη σύζυγό του, την Ολυμπιάδα, και τον απόγονο που απέκτησε μαζί της, τον Αλέξανδρο. Σαν να μην έφταναν οι προστριβές του με την Ολυμπιάδα, ο Φίλιππος αποφάσισε να παντρευτεί για 7η φορά, και αυτή τη φορά η εκλεκτή της καρδιάς του ήταν η Κλεοπάτρα, ανιψιά του ισχυρού στρατηγού Ατάλου. Κατά εντέλεση του γάμου και στο σχετικό συμπόσιο παρευρισκόταν και ο νεαρός Αλέξανδρος. Κάποια στιγμή ο Άταλος είχε την απρονοησία να υψώσει το κύπελό του, να κάνει πρόποση και να ευχηθεί στο Φίλιππο και στην Κλεοπάτρα να αποκτήσουν ένα γνήσιο απόγονο. Αυτός ο υπενιγμός έκανε τον Αλέξανδρο έξαλλο, ο οποίος γεμάτος οργή εξφενδώνησε κατά του Ατάλου το δικό του κύπελο και τον ρώτησε αν εκείνος του φαινόταν νόθος. Ο Φίλιππος, μεθυσμένος και οργισμένος για την προσβολή, τράβηξε το σπαθί του και όρμησε κατά του Αλεξάνδρου. Λόγω της μέθης του ωστόσο, αφού έκανε μερικά βήματα, έπεσε στο έδαφος. Τότε ο Αλέξανδρος, απευθυνόμενος στους υπόλοιπους παρευρισκομένους, είπε χλευαστικά: «Αυτός άντρες, ο οποίος έπεσε διασχίζοντας την απόσταση από το ένα δωμάτιο στο άλλο, προετοιμάζεται να διαβεί από την Ευρώπη στην Ασία?» Την επόμενη μέρα ο Αλέξανδρος και η Ολυμπιάδα εγκατέλειψαν την Πέλα και κατέφυγαν στην Ήπειρο, στον αδελφό της Ολυμπιάδας, τον Αλέξανδρο τον πρώτο τον Μολοσσό. Μετά από καιρό ωστόσο, οι σχέσεις Αλεξάνδρου, Φιλίππου και Ολυμπιάδας είχαν μερικώς τουλάχιστον αποκατασταθεί. Ο Φίλιππος είχε στείλει τον έμπειρο φίλο του Δημάρατο να συναντήσει τον Αλέξανδρο και την Ολυμπιάδα και να τους πείσει να επιστρέψουν στην Πέλα. Για να επισφραγίσει την αναθέρμανση των σχέσεών τους, ο Φίλιππος πρόσφερε την κόρη του την Κλεοπάτρα ως σύζυγο στον αδελφό της Ολυμπιάδας τον Αλέξανδρο. Ο γάμος είχε αποφασιστεί να γίνει στις Αιγαίες τον Αύγουστο του 336 π.Χ. Οι Αιγαίες μάλιστα ήταν η προηγούμενη πρωτεύουσα της Μακεδονίας, πριν ο Αρχέλαος ο πρώτος ορίσει ως νέα πρωτεύουσα την Πέλα. Την ώρα της τελετής όμως, και ενώ ο Φίλιππος προπορευόταν στο κατάμεστο θέατρο των Αιγών, ξαφνικά ένας σωματοφύλακάς του, ονόματι Παυσανίας, διέσπασε τον κλειό της φρουράς και με το σπαθί του έδωσε το χτύπημα που θα έφρενε το τέλος της ζωής του Φιλίππου. Πριν ο Παυσανίας φτάσει όμως στο άλογο του για να μπορέσει να διαφύγει, τον πρόφθασαν οι φρουροί του Φιλίππου και δεν τον άφησαν να ζήσει. Έτσι ο Παυσανίας δεν μίλησε ποτέ και δεν εξήγησε ποτέ τους λόγους που τον οδήγησαν να προβεί σε μια τέτοια πράξη. Το ότι ο Παυσανίας είχε κίνητρο δεν χωράει αμφιβολία, καθώς παλαιότερα ο Φίλιππος ήταν υπεύθυνος για προσβολή της ανδρικής του τιμής. Άλλοι μελετητές θεωρούν ότι πίσω από το τέλος του Φιλίππου κρυβόταν η Ολυμπιάδα, άλλοι ότι κρύβονταν οι Πέρσες, άλλοι ορίζουν ως υπεύθυνο ακόμα και τον ίδιο τον Αλέξανδρο. Ο Αριανός πάντως υπογραμμίζει ότι το τέλος του Φιλίππου ήταν αποτέλεσμα συνεργασίας ορισμένων δυνάμεων τόσο στην Ελλάδα όσο και στην Περσία. Πάντως, αν όντως οι Πέρσες ήταν υπεύθυνοι για το τέλος του Φιλίππου, νομίζω πως μπορούμε να χαρακτηρίσουμε την κατάσταση αυτή ως τραγική ηρωνία, γιατί έτσι άνοιξαν το δρόμο προς τον Αλέξανδρο, που αποδείχθηκε πολύ πιο επικίνδυνος για αυτούς από το Φίλιππο. Ένα άλλο ερώτημα το οποίο απασχολεί συχνά τους ερευνητές είναι για το ποιος ήταν καλύτερος, ο Φίλιππος ή ο Αλέξανδρος. Σίγουρα ο Φίλιππος με τις μεταρρυθμίσεις που έκανε στο στράτευμα των Μακεδόνων έδωσε πολύ σημαντικά εφόδια για να επιτύχει ο Αλέξανδρος όλα αυτά τα οποία πέτυχε στη συνέχεια. Δεν μπορούμε όμως να παραβλέψουμε και την αξία και τις φοβερές ικανότητες που είχε ο Αλέξανδρος ο Τρίτος. Ο Φίλιππος ο Β αποτελεί χωρίς αμφιβολία ένα από τους μεγαλύτερους και σπουδαιότερους βασιλείς σε ολόκληρη την ιστορία της αρχαιότητας. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, μην ξεχάσετε να δώσετε ένα like και να το κοινοποιήσετε, πατήστε το κόκκινο κουμπάκι που λέει εγγραφή και το καμπανάκι για τις ειδοποιήσεις για να μην χάνετε κανένα από τα επόμενα βίντεο. Ευχαριστώ πολύ που είδατε αυτό το βίντεο, τα λέμε στο επόμενο, να είστε όλοι καλά.